βραβεύσεις και να μου πείτε και δύο λόγια για το πρωτάθλημα. Φίλες και φίλοι, γεια σας. Είμαστε εδώ στην Κέρκυρα γιατί πραγματικά πιστεύαμε ότι θα μπορούσε να γίνει ένα πολύ ωραίο πρωτάθλημα. Έχουν δικαιωθεί τα παιδιά. Τους ευχαριστούμε πολύ και τους υποσχόμεθα ότι θα ξανακάνουμε άλλο πιο μεγάλο και πιο καλό. Πολύ ωραία. Μείνετε μαζί μας λοιπόν για τις απονομές. Παρακαλώ τον Νομάρχη Κέρκυρας, τον κύριο Στέφανο Πουλημένο, να έρθει εδώ να βραβευτεί από τον πρόεδρο της Ομοσπονδίας, τον κύριο Γαζή. Κύριε Πουλημένε, παρακαλώ να μας χαιρετήσετε την εκδήλωση και το πρωτάθλημα. Θέλω να εκφράσω τη χαρά μου για το γεγονός ότι μπορέσαμε να συμβάλλουμε σε αυτή την τόσο σημαντική διοργάνωση στην Κέρκυρα. Να ευχαριστήσω τον πρόεδρο, τον κύριο Γαζή, που είχε την καλοσύνη να ανταποκριθεί στην πρόσκληση του Τοπικού Συμβουλίου Νέων για τη διοργάνωση. Να εκφράσω τη χαρά μου για το γεγονός ότι, όπως μου είπε πριν από λίγο, η οργάνωση είναι απόλυτα επιτυχής και το γεγονός αυτό αποδεικνύει και η δική σας απόψινή παρουσία εδώ. Μια βραδιά που όλοι έχουν στραμμένα τα βλέμματα στους τηλεοπτικούς δέχτες για το γνωστό ποδοσφαιρικό αγώνα. Εσείς επιλέξατε να είσαστε εδώ απόψε για να χειροκροτήσετε τους αθλητές της πυγμαχίας. Για μένα είναι μια έκπληξη το γεγονός ότι η Κέρκυρα έχει τόσους πολλούς φίλαθλους αυτού του αθλήματος της πυγμαχίας. Είχα μια εντελώς διαφορετική αντίληψη. Χαίρομαι που είσαστε τόσοι πολλοί εδώ απόψε. Κύριε Πρόεδρε, να σας ευχαριστήσω για την επιλογή της Κέρκυρας για αυτή τη διοργάνωση και να σας δηλώσω ότι η Νομαρχία, όπως πιστεύω και ο Δήμος Κερκυραίων και το Τοπικό Συμβούλιο Νέων και ο Τοπικός Σύλλογος της Πυγμαχίας, εκπροσωπούμενος από τον κύριο Ανδριώτη, θα σταθούν αρρωγοί σε κάθε νέα πρωτοβουλία για νέα διοργάνωση στην Κέρκυρα. Σας ευχαριστούμε. Παρακαλώ, ο κύριος Γαζής να κάνει την απονομή στον Νομάρχη Κέρκυρας, τον κύριο Πουλημένο.